16.500 αυτοκίνητα κυκλοφορούν στην Αθήνα του 1928. Είναι να μιζαλιστεί κανείς? 16.500 λεμιτόμοι στημένε προς καρατόμησιν αθώων. Οι δρόμοι της πρωτεύουσας είναι άθλιοι, πλημμυρίζουν και μεταβάλλονται σε ριά και μελασπόνερα. Η συγκοινωνία πάντα προβληματική και οι Αθηναίοι καταφεύγουν αναγκαστικά στην πεζοπορία. Όλοι μιλούν για κρίση οικονομική, αλλά ο καλός κόσμος ζει ως συνήθως, δηλαδή καλά. Εκδρομές, γεύματα μετεμποδίων στην Κηφισιά. Σε φιλικό σπίτι για ούζο, σε δεύτερο σπίτι για παγωμένο κονσομέ, αλλού το ψάρι, μετά το ψητό, τα φρούτα και τέλος καφές, τένις και μπρίτζ. Δεν λείπουν και τα δυσάρεστα. Απόπειρα αυτοκτονίας νεαρής Γαλλίδας υπό την επίνοια κοκαίνης που θεωρείται το ναρκωτικό της εποχής. Η τροχέα εξυγχρονίζεται και οι άνδρες της δέχονται και δώρα οίκων του εξωτερικού. Τα ατυχήματα όμως στην Αθήνα αυξάνονται ανησυχητικά. 29 θανατηφόρα τον περασμένο χρόνο. Η αστυνομία δεν περιορίζεται στην ξηρά, επεκτείνει τη δραστηριότητά της και στον αέρα. Οι άνδρες της εκπαιδεύονται στην αεροπλοεία. Τα αεροπλάνα προφανώς θα εξυπηρετούν τις καθημερινές ανάγκες της υπηρεσίας. Οι εθεροβάμονες είναι κατά κανόνα επικίνδυνα άτομα. Η μεγάλη ιδέα τραυματίστηκε θανάσιμα από τη συρρίκνωση του ελληνισμού. Η σημερινή Ελλάδα επιχειρεί στροφή στην πραγματικότητα, την αρχαία όμως πραγματικότητα. Πρέπει να δείξει στην Ευρώπη ότι έχει κάτι για το οποίο μπορεί να είναι υπερήφανη. Αλλά ο περισσότερος κόσμος, δηλαδή σχεδόν όλος ο κόσμος, ευαισθητοποιείται με καλλιτεχνικές εκφράσεις που βρίσκονται πιο κοντά του και πιο κοντά στις οικονομικές του δυνατότητες. Η ευρωπαϊκή μόδα στοιχίζει κάτι παραπάνω, αλλά δίνει κοινωνική προβολή. Στην ψυχαγωγία είμαστε ακόμα για τα πανηγύρια, όπου πλανώδη οι καλλιτέχνες σκορπούν άφθονο γέλιο. Οι νεοέλληνες εκφράζονται περισσότερο μέσα από αυτά τα πανηγύρια παρά με τον αρχαίο λόγο. Η πνευματική ελίτ όμως επιμένει στην απαγγελία αρχαίων χωρικών, έστω και αν οι στίχοι χάνονται στα κύματα. Ιούνιος 1928. Οι Ρεπουμπλικάνοι δίνουν το χρήσμα για την προεδρία στο Herbert Hoover. Τα τελευταία 8 χρόνια ήταν η ισχυρότερη προσωπικότητα στην κυβέρνηση και στο κόμμα. Αντίπαλός του ο υποψήφιος των Δημοκρατικών Alfred Smith, κυβερνήτης της Νέας Υόρκης. Ο προεκλογικός αγώνας παρουσιάζεται σκληρός. Μόνο όμως τα συνθήματα. Στα ουσιώδη θέματα, οι θέσεις των δύο αντιπάλων δεν φαίνεται να διαφέρουν και πολύ. Η προεκλογική εκστρατεία προσφέρει στους ψηφοφόρους άφθονο θέαμα, δωρεάν. Οι κανόνες της διαφήμισης προϊόντων μεταφέρονται στην προβολή των πολιτικών και των συνθημάτων τους. Οι συγκεντρώσεις και οι παρελάσεις των δύο κομμάτων ανταγωνίζονται κυρίως στο θόρυβο, όχι στην τυραννία των επιχειρημάτων. Οι Ινδιάνοι μοιάζουν ευτυχείς κάτω από το τεράστιο καπέλο των Ρεπουμπλικάνων, σαν να έχουν κι αυτοί μετοχές στο χρηματιστήριο. Μέρες ακμής και ευημερίας. Μέσα σε αυτό το κλίμα αυθονίας, το κέρδος είναι εύκολο και η απληστία δικαιολογημένη. Κανείς δεν τολμάει να πει στον κόσμο αυτό που γνωρίζουν ακόμα και οι οικονομολόγοι, ότι ο ορισμός της λέξης ευκαιρία είναι αυτό που δεν διαρκεί πολύ. Το Ρεπουμπλικανικό κόμμα κερδίζει τη μεγαλύτερη εκλογική νίκη της ιστορίας του, 444 βουλευτές. Οι Δημοκρατικοί 87. 40 πολιτείες ψήφισαν Χούβερ. Ο υπέρμαχος της μεγάλης βιομηχανίας κερδίζει την εκλογή από τις μικρές πόλεις και την ύπαιθρο. Ανταποδίδοντας την εμπιστοσύνη των φτωχών περιοχών, ο Χούβερ δηλώνει: βρισκόμαστε πιο κοντά στην τελική νίκη εναντίον της φτώχειας από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Φτωχοκομεία δεν θα υπάρχουν πια στις Ηνωμένες Πολιτείες.
Το χρηματιστήριο πανηγυρίζει την εκλογή του ως Προέδρου με ένα νέο άλμα των τιμών. Ο Χούβερ δεν είναι καινούριος στην Ουάσιγκτον, γνωρίζει πολύ καλά το μέγεθος της κερδοσκοπίας. Οργανώνει σύσκεψη στο Λευκό Οίκο με τραπεζίτες και χρηματιστές. Δεν ανακοινώνεται όμως τίποτα που θα μπορούσε να κλονίσει την εμπιστοσύνη του κοινού. Ο νέος πρόεδρος συνεχίζει τις υποσχέσεις των προκατόχων του. Ευκαιρίες για όλους, πλούσιο τραπέζι και ένα αυτοκίνητο για κάθε αμερικανική οικογένεια. Για να περάσει η Τουρκία στη σύγχρονη εποχή, λένε οι υποστηρικτές του Κεμάλ, ο αυταρχισμός είναι απαραίτητος. Δεν είναι όμως λίγοι και εκείνοι που θεωρούν το κεμαλικό καθεστώς σχεδόν φασιστικό. Αντιπολίτευση δεν υπάρχει. Ο Ισμέτ Πασάς είναι ο απόλυτα έμπιστος πρωθυπουργός και ο Κεμάλ κυβερνά με δικτατορικές εξουσίες. Ο στρατός τον ακολουθεί. Η ρήξη με το παρελθόν εγκαινιάζεται με την αλλαγή του αλφαβήτου. Είναι μια από τις ριζικές μεταρρυθμίσεις που γίνονται τώρα στην κεμαλική Τουρκία. Η απόφαση λαμβάνεται μετά από μακρές συζητήσεις ειδικής επιτροπής γλωσσολόγων. Σε 80% υπολογίζονται οι αναλφάβητοι. Στην Ύπαιθρο όμως ο αναλφαβητισμός αφορά το σύνολο σχεδόν του πληθυσμού. Με τη χρήση του νέου αλφάβητου αλλάζουν και οι επιγραφές. Απαγορεύεται η έκδοση βιβλίων με αραβικούς χαρακτήρες. Ο ίδιος ο Κεμάλ αναλαμβάνει εκστρατεία στην Ύπαιθρο. Δημιουργούνται σχολεία σε όλα τα χωριά. Η φοιτηση γίνεται υποχρεωτική. Μαζί με το αραβικό αλφάβητο καταργείται το φέσι και ο φερετζές. Οι αντιδράσεις σε διάφορες επαρχίες της Τουρκίας είναι σφοδρές. Στα αστικά όμως κέντρα πολλές γυναίκες υποστηρίζουν με φανατισμό τις μεταρρυθμίσεις. Για την προστασία της υγείας των πολιτών δημιουργείται για πρώτη φορά στην Τουρκία δίκτυο ιατρίων. Ο Κεμάλ λατρεύεται σαν θεός, παρόλο που ο ίδιος υποστηρίζει ότι κάτι τέτοιο δεν είναι μέσα στις προθέσεις του. Αυτό που απαιτεί είναι υπακοή κυρίως και υποστήριξη των μεταρρυθμίσεων. Για να συμπληρωθούν τα κενά της τουρκικής γλώσσας, αναζητούνται καινούριες λέξεις ή επιστρατεύονται από άλλες γλώσσες. Ακόμα και όταν ο Τούρκος πρόεδρος τις προορίζει μόνο για τα λεξικά, όπως η γαλλική λέξη γκρέβ, απεργία. Ένα σύντομο πείραμα για τη δημιουργία ελεγχόμενου αντιπολιτευτικού κόμματος δεν διαρκεί παρά μόνο λίγους μήνες. Το Σύνταγμα βέβαια προβλέπει τη λειτουργία κομμάτων, αλλά ο Κεμάλ κρίνει ότι η ώρα τους δεν έφτασε ακόμα. Προς το παρόν υπομονή και όχι εκτροπές, οι οποίες άλλωστε έχουν και ποινικές συνέπειες. Ο πρόεδρος, πάντα αυστηρός και σίγουρος για τον εαυτό του, δηλαδή για το μέλλον της Τουρκίας. Η χώρα γεμίζει με τις φωτογραφίες του. Ο εξυγχρονισμός της γεωργίας και η εμπιστοσύνη του αγροτικού στοιχείου αποτελούν έναν από τους πρώτους στόχους του καθεστώτος. Εδώ άλλωστε υπάρχουν και οι μεγαλύτερες αντιδράσεις. Ο Κεμάλ πρώτος αγρότης. Τα τρακτέρ όμως είναι λίγα, σταγόνα στον ωκεανό. Η σχέση του Τούρκου αγρότη με τη γη και οι παραδοσιακοί τρόποι καλλιέργειας δεν αλλάζουν. Οι χωρικοί που αιώνες δυστυχίας τους δίδαξαν να μην ενθουσιάζονται με τίποτα, δέχονται στοικά τις εντολές της δημοκρατίας, όπως παλαιότερα εκείνες του Σουλτάνου. Ο Βενιζέλος του 1928 δεν είναι πια ούτε ο μεταρρυθμιστής του 1910, ούτε ο επαναστάτης του 1916. Είναι ένας ηλικιωμένος πολιτικός, μάλλον συντηρητικών αντιλήψεων, που φιλοδοξεί να παίξει το ρόλο του υπερκομματικού εθνικού ηγέτη. Στη Νέα Βουλή οι εκκρεμότητες πρέπει να λυθούν. Το Δεκέμβριο ψηφίζεται ο νόμος περί Συμβουλίου Επικρατείας. Πρώτος προεδρός του ο Κωνσταντίνος Ρακτιβάν. Ο κόσμος παρακολουθεί τον επιτάφιο όπως κάθε χρόνο. Εκλογές για γερουσία όμως γίνονται για πρώτη φορά. Η ψήφος έχει διπλή σημασία. Η συγκρότηση της γερουσίας είναι προϋπόθεση για την εκλογή του πρώτου οριστικού προέδρου της Δημοκρατίας. Οι φιλελεύθεροι για μια ακόμα φορά θα θριαμβεύσουν. Με 56% διατηρούν και μάλιστα βελτιώνουν τις θέσεις τους.
Μέσα στις άμεσες επιδιώξεις του Βενιζέλου είναι μια πιο αποτελεσματική εξωτερική πολιτική. Στόχος η αποκατάσταση της διαπραγματευτικής ισχύως της χώρας στα Βαλκάνια. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός επιδιώκει τη σύσφιγξη των σχέσεων με την Ιταλία, χωρίς όμως να διαταραχθούν οι στενοί δεσμοί με την Αγγλία και τη Γαλλία. Στις 23 Σεπτεμβρίου, ο Βενιζέλος και ο Μουσολίνι υπογράφουν τη διμερή συνθήκη φιλίας, συνδιαλλαγής και διοικητικού διακανονισμού μεταξύ των δύο χωρών. Ο Ιταλός δικτάτορας έχει τους δικούς του ιδιαίτερους λόγους να είναι ευχαριστημένος. Το κύρος του στο διεθνή χώρο αυξάνει. Ο Βενιζέλος εγκαινιάζει τη νέα ελληνική διπλωματική στρατηγική. Προϋπόθεση όμως να αποδώσει είναι η αποδοχή της στο Παρίσι και το Λονδίνο. Το 1929 τονίζει η κυβέρνηση θα είναι έτος ορόσημο για τους αγρότες. Ιδρύεται η Αγροτική Τράπεζα με σκοπό τον εξυγχρονισμό της αγροτικής πίστεως. Προνόμιο και αυτό μέχρι σήμερα της εθνικής. Έχει ήδη εγγενιαστεί η νέα παρεμβατική πολιτική με τις τιμές ασφαλείας για τη συγκέντρωση των δημητριακών από το κράτος. Γίνονται μελέτες για την αναδιάρθρωση της γεωργικής παραγωγής. Οι υπάλληλοι της αγροτικής προπαγανδίζουν νέες καλλιέργειες και τη συνεταιριστική ιδέα. Η τράπεζα αναζητεί τρόπους οργανωμένης συναλλαγής με τους αγρότες. Η προοπτική της απαλλαγής από τους τοκογλύφους κομματάρχες της υπαίθρου έχει μεγάλη απήχηση στον αγροτικό πληθυσμό. Η ίδρυση γεωργικών συνεταιρισμών έχει ξεκινήσει βεβαίως πριν αρκετά χρόνια, αλλά για τη μεγάλη πλειοψηφία των αγροτών η χρησιμότητά τους ήταν εξαιρετικά περιορισμένη. Πάντως και η πιστωτική πολιτική της αγροτικής παραμένει αρκετά προσκολλημένη σε στενά τραπεζικά κριτήρια. Τα κέρδη των ιδιωτικών επιχειρήσεων είναι πολύ ικανοποιητικά. Οι εταιρείες διπλασιάζονται. Η αξία της βιομηχανικής παραγωγής μέσα σε 5 χρόνια υπερδιπλασιάζεται. Το κράτος ενισχύει την εκβιομηχάνηση και επιδιώκει να απαλλαγεί από την κυδαιμονία της Εθνικής Τράπεζας, που αρνείται να παραδώσει στην Τράπεζα της Ελλάδος όλα τα εις χρυσών συναλλαγματικά αποθέματα. Η διαφορά πλησιάζει το 1 δισεκατομμύριο δραχμές. Η αυξημένη προσφορά εργασίας παραμένει σταθερή τα τελευταία χρόνια. Κύρια αίτια οι πρόσφυγες και το κλείσιμο της μετανάστευσης. Με στόχο την εσωτερική αγορά, το ιδιωτικό κεφάλαιο επενδύει στην ελαφρά βιομηχανία και βιοτεχνία. Οι κλάδοι που αναπτύσσονται είναι συνδεδεμένοι με τα είδη διατροφής και τα άμεσα καταναλωτικά αγαθά. Οι δουλειές πάνε καλά. Αυξάνουν τα κέρδη. Αυξάνει ο αριθμός των επιχειρήσεων. Αυξάνουν και οι άνεργοι. 130.000 το 1929. Οι σχέσεις εργασίας δεν πάνε καθόλου καλά. Η συμπίεση των εργατικών ημερομισθείων επιδεινώνει την οικονομική θέση των εργαζομένων. Οι απεργίες γίνονται συχνότερες και η συμμετοχή των εργατών πολυπληθέστερη και μαχητικότερη. Το επενδυτικό κλίμα απειλείται. Η ανασυγκρότηση αποτελεί τον κύριο κυβερνητικό στόχο. Προϋπόθεσή της είναι η σταθεροποίηση της οικονομίας, η οποία με τη σειρά της προϋποθέτει την κοινωνική γαλήνη. Από αυτή την πλευρά τα πράγματα είναι τώρα σαφέστατα. Το ερώτημα είναι ποιος θα καταβάλει το τίμημα. Ερώτημα όχι τωρινό και βεβαίως όχι ειδικά ελληνικό. Οι εργάτες με τις συνεχείς κινητοποιήσεις τους φαίνεται να δηλώνουν ότι δεν δέχονται την τιμή που τους γίνεται να στηριχθεί η λύση των οικονομικών προβλημάτων της χώρας στους στιβαρούς ώμους τους. Η κυβέρνηση έχει άλλη άποψη και προσπαθεί να την επιβάλλει. Η διάλυση των συγκεντρώσεων όμως από την αστυνομία και οι εκτεταμένες συλλήψεις δεν αρκούν. Ο Υπουργός Εσωτερικών Κωνσταντίνος Ζαβιτσιάνος καταθέτει στη Βουλή νομοσχέδιο περί μέτρων ασφαλείας του κοινωνικού καθεστώτος. Οι κινητοποιήσεις συνεχίζονται. Το ίδιο και οι πυροβολισμοί, όχι πια στον αέρα. Στη μεγάλη απεργία του Λαβρίου σκοτώνεται ένας από τους διαδηλωτές μεταλλορύχους. Τα εργατικά σωματεία οργανώνουν εράνους για να στηρίξουν τις απεργίες. Υπάρχουν πάντως και οι σχετικές διατάξεις στο νομοσχέδιο για τη διάλυση των σωματείων εκείνων που υιοθετούν ανατρεπτικές θεωρίες. Οι φοιτητές του Πανεπιστημίου Αθηνών, αντίθετα από τους καθηγητές τους που ουδέποτε υπήρξαν ανατροπής, ξεσηκώνονται κι αυτοί.
Γνωστά δημοκρατικά στελέχη όπως ο Παπαναστασίου, ο Καφαντάρης, ο Παπανδρέου και ο Μυρωνάς, που όλοι ανήκουν στην κυβερνητική πλειοψηφία, πολεμούν το νομοσχέδιο του Ζεβιτσιάνου. Ο Βενιζέλος το στηρίζει και η Βουλή υπερψηφίζει. Ιούλιος 1929. Όποιος επιδιώκει την εφαρμογή ιδεών εχουσών ως έκδηλων σκοπών, τη διαβίαιων μέσων ανατροπήν του κοινωνικού καθεστώτος, διαπράττει ιδιώνυμο αδίκημα και τιμωρείται με φυλάκιση τουλάχιστον 6 μηνών. Αν είναι δημόσιος υπάλληλος, απολύεται. Επιπλέον. Το Νοέμβριο οργανώνονται μεγάλες ή μεγαλύτερες των τελευταίων χρόνων φοιτητικές διαδηλώσεις. Η αστυνομία επιτίθεται. Για πρώτη φορά χρησιμοποιούνται αντλίες. Η παρέμβαση του Πρίτανη δεν αποτρέπει ούτε τις συγκρούσεις ούτε τις συλλήψεις. Τώρα η ησυχία, η τάξη και ιδίως η ασφάλεια βασιλεύει στο κέντρο της Αθήνας. Υπάρχουν και διατάξεις που αφορούν τους στρατευμένους. Χώρος υποδοχής εκείνων που προπαγανδίζουν ανατρεπτικές θεωρίες είναι το Καλπάκι στην Ήπειρο. Μέχρι τώρα έχουν καταδικαστεί 7 φαντάροι, 3 σε αρκετά χρόνια φυλακή, 2 σε ισόβια και 2 σε θάνατο. 10 Απριλίου 1929. Το υπεροκειάνιο που καταπλέει στον Πειραιά είναι γεμάτο Έλληνες μετανάστες. Πασχαλινή εκδρομή που πραγματοποιεί η οργάνωση των Αχέπανς. Στο λιμάνι θερμή υποδοχή, συγκίνηση και ανυπομονησία. Πολλά ανήψια θα δουν επιτέλους το θείο από την Αμερική. Μέχρι τώρα τον γνωρίζουν μόνον από τα γράμματα και από τις διηγήσεις των μεγάλων. Για πρώτη φορά τόσοι πολλοί μετανάστες φτάνουν ομαδικώς στην Ελλάδα. Την μεγάλη συμμετοχή βοήθησε και η ελληνική κυβέρνηση. Οι νέοι που έρχονται για επίσκεψη συγγενών απαλλάσσονται από την υποχρέωση να επισκεφθούν και τη στρατολογία. Στη Νέα Υόρκη κάθε στρατεύσιμος πριν επιβιβαστεί στο πλοίο για την πατρίδα έπρεπε να έχει εφοδιαστεί με ειδική κάρτα. Οι αρχές σπέβδουν να υποδεχτούν τους απόδημους. Ακολουθεί δοξολογία στη Μητρόπολη. Οργανώνονται γεύματα και δεξιώσεις και στο Παναθηναϊκό στάδιο ετοιμάζεται μεγάλη γιορτή. Οι Αχέπανς επιφυλάσσουν αρκετές εκπλήξεις στους Αθηναίους. Μια μέρα μετά την άφιξή τους παρελάβουν στους δρόμους της πρωτεύουσας. Πανηγυρική ατμόσφαιρα που διαρκεί 5 μέρες. Μοιράζονται χιλιάδες έντυπα με τον χαιρετισμό «Καλώς ορίσετε» εκ μέρους του Προέδρου της Δημοκρατίας Κουντουριώτη. Η κυβέρνηση προσπαθεί με κάθε τρόπο να δώσει εορταστικό χαρακτήρα στην υποδοχή των αποδήμων. Η εμφάνιση των Ελληνοαμερικανών προκαλεί εντύπωση. Τάξη, πειθαρχία, στρατιωτικοί σχηματισμοί, ντύσιμο και συνήθειες άγνωστες στην Ελλάδα. Η μητέρα πατρίδα δεν μπορεί παρά να θαυμάζει και να χειροκροτεί. Η προς τιμήν των Ελληνοαμερικανών εκδρομέων δοθήσα εορτή στο στάδιο εστέφθη υπό πρωτοφανούς επιτυχίας. Πλέον των 100.000 την παρακολούθησαν. Ανταπόκριση της ελληνόφωνης εφημερίδας Εθνικός Κήρυξ. Αντιπροσωπεία των Αχέπανς επισκέπτεται τον Βενιζέλο. Δύναστε, λέει ο Πρωθυπουργός, να υπερηφανεύεστε ως πολίτες της Αμερικής. Οφείλετε όμως να υπερηφανεύεστε και ως Έλληνες, διότι η Ελλάς, η οποία εφώτισε τον κόσμο με τον πολιτισμό της, είναι χώρα εργαζομένη φιλοτίμως δια την ανασυγκρότησή της. Οι Αχέπανς του προσφέρουν χρηματικό ποσό για την ίδρυση γεωργικής σχολής στην κατεστραμμένη από τους σεισμούς Κόρινθο. Χρόνια μακριά από την πατρίδα οι μετανάστες και από τα προβλήματά της. Η νοσταλγία είναι ίσως η μοναδική γέφυρα που τους συνδέει με τη γενέτειρα. Συνηθισμένοι στους ρυθμούς της Αμερικής, βλέπουν πως η Ελλάδα δεν τους προσφέρει τις ανάλογες ευκαιρίες. Εδώ τους φαίνεται ότι όλα πηγαίνουν στραβά και κυρίως αργά. Η Αθήνα αλλάζει όψη. Αθήνα δεν είναι μόνο τα γνωστά κτίρια του κέντρου της πρωτεύουσας που έχουν διαμορφωθεί από τον περασμένο αιώνα. Τώρα αναπτύσσονται οι συνοικίες. Νέες γειτονιές, νέοι δρόμοι, πλατείες, εργοστάσια. Αλλά και νέα προβλήματα. Συγκοινωνίας, αποσυμφόρησης των υπηρεσιών και κυρίως σχεδιασμού. Το ίδιο συμβαίνει και στον Πειραιά. Η αυθαίρετη δόμηση κυριαρχεί όσο οι ανάγκες της κατοικίας γίνονται πιεστικότερες. Ο προσφυγικός πληθυσμός και η εσωτερική μετανάστευση μετά το κλείσιμο της Αμερικής είναι οι κύριες αιτίες που δημιουργούν το μεγάλο πρόβλημα της στέγης. Η νέα τεχνολογία προσφέρει τις δυνατότητες για την καινούργια λύση. Τα πολυόροφα κτίρια. Δεν μένει παρά να εξυγχρονιστεί και το νομικό καθεστώς των ακινήτων. Η κυβέρνηση ψηφίζει νόμο με τον οποίο εισάγεται και στο ελληνικό δίκαιο η έννοια της καταόροφο ιδιοκτησίας. Η ιδιοκτησία να είναι κι ας είναι και οριζόντια. Από εδώ και πέρα το λόγο έχουν οι μεγαλοεργολάβοι.
και θα τον έχουν για πάρα πολλά χρόνια, όπως προβλέπουν οι ειδικοί. Η χώρα μας αρχίζει να γίνεται γνωστή σαν τόπος διακοπών. Τα μεγάλα ταξιδιωτικά πρακτορεία την περιλαμβάνουν στα προγράμματά τους και οργανώνουν εκδρομές στα πιο κοντινά νησιά του Αιγαίου. Τουρίστες καταφθάνουν από την Αμερική και την Ευρώπη. Το ελληνικό καλοκαίρι προσφέρει μαζί με τις ακρογιαλιές του και πλούσιες ευκαιρίες για επισκέψεις σε αρχαιολογικούς τόπους. Οι μετακινήσεις όμως στο εσωτερικό της χώρας δεν είναι πάντα εύκολες. Ο οδοντοτός σιδηρόδρομος στα Καλάβρητα μπορεί να μην εξασφαλίζει γρήγορο ταξίδι, δίνει όμως έτσι την ευκαιρία στους επιβάτες να απολαύσουν τη διαδρομή. Για τους Αθηναίους υπάρχουν και άλλες λύσεις. Από πέρσι διαφημίζεται η Μύκονος. Είναι όμως μακριά. Το Λουτράκι, ο Πόρος και η Ερυψός βρίσκονται πιο κοντά και γεμίζουν παραθεριστές. Οι αρχαιολογικοί μας θησαυροί πάντως εξακολουθούν να ενδιαφέρουν τους ξένους πολύ περισσότερο από τη σημερινή Ελλάδα. Οι πρώτες κινηματογραφικές μαρτυρίες για το γιγαντιαίο πρόγραμμα εκβιομηχάνησης που έχει ήδη αρχίσει στη Σοβιετική Ένωση εντυπωσιάζουν. Υπάρχουν βέβαια και οι σκεπτικιστές. Ο ισχυρισμός ότι μια κατά βάση αγροτική και οικονομικά καθυστερημένη χώρα μπορεί με πενταετή σχέδια, όπως τα λένε εκεί, να μετατραπεί σε μεγάλη βιομηχανική δύναμη, μένει να αποδειχθεί. Το πρώτο πενταετές σχέδιο προβλέπει, εκτός από την ανάπτυξη της βαριάς βιομηχανίας με ρυθμούς πρωτοφανείς, την επέκταση του προγράμματος εξηλεκτρισμού, την αναδιάρθρωση της γεωργικής παραγωγής και τη ραγδαία ανάπτυξη του εσωτερικού και εξωτερικού εμπορίου. Ανεξάρτητοι παρατηρητές υποστηρίζουν ότι στις πόλεις τουλάχιστον υπάρχει πραγματικός ενθουσιασμός και αποφασιστικότητα. Ο Στάλιν αναγγέλει την ίδρυση νέων βιομηχανικών κέντρων στα Ουράλια και στη Δυτική Σιβηρία, που έχουν το διπλό πλεονέκτημα του ανεκμετάλλευτου ορυκτού πλούτου και της σημαντικής απόστασης από τα απειλούμενα ευρωπαϊκά σύνορα της χώρας του. Το μέγα πρόβλημα είναι ο γεωργικός τομέας. Ο Στάλιν φαίνεται ότι έχει πιστεί πως όσο η αγροτική παραγωγή παραμένει σε ιδιωτικά κυρίως χέρια, το μεγάλο βιομηχανικό άλμα μπορεί να αποδειχθεί άλμα στο κενό. Αυτή η δεκαετία ήταν για την αμερικανική οικονομία περίοδος μεγάλης ανάπτυξης, ιδιαίτερα στις αρχές της. Το εθνικό εισόδημα αυξάνεται με εντυπωσιακούς ρυθμούς και εκείνο του Φόρντ και του Ροκφέλερ με ακόμη εντυπωσιακότερους. Το αμερικανικό όνειρο μοιάζει να αγγίζει τον ουρανό. Τα παλιά κτίρια γκρεμίζονται, στη θέση τους χτίζονται νέα, εμπορικά κέντρα, ξενοδοχεία, κυβερνητικά μέγαρα. Η αντοχή της οικονομίας ξεπερνάει, για την ώρα τουλάχιστον, εκείνη των παλαιών οικοδομών. Η βιομηχανία, ιδιαίτερα η χαλιβουργία, σημειώνει εκπληκτικές προόδους. Η 12ωρη εργασία έχει βέβαια καταργηθεί, αλλά τα επίσημα εργατικά συνδικάτα δεν προχώρησαν παραπέρα. Η ανισότητα στην κατανομή του εισοδήματος γίνεται ολοένα και μεγαλύτερη. Για όσους βλέπουν τα πράγματα από κάποια απόσταση, αυτό δεν είναι καθόλου καλό σημάδι. Οι προηγούμενες δεκαετίες γέννησαν το αυτοκίνητο. Τώρα καταστρέφονται τα αυτοκίνητα της πρώτης γενιάς. Νέα μοντέλα κάνουν την εμφάνισή τους. Παντού κατασκευάζονται δρόμοι. Το ασφαλτοστρωμένο οδικό δίκτυο φτάνει σήμερα το 1 εκατομμύριο χιλιόμετρα. 40.000 αυτοκίνητα συγκεντρώθηκαν πέρυσι στους εθνικούς αθλητικούς αγώνες του 1928. Οι μετακινήσεις είναι εύκολες και άνετες και συχνά συναρπαστικές. Βραδινές εξορμήσεις, γρήγοροι ρυθμοί, ταχύτατες γνωριμίες. Τα νυχτερινά κέντρα ανθούν. Όποιος επενδύει σε αυτά κερδίζει από εκείνους που διασκεδάζουν με έσοδα από άλλες ίσως επενδύσεις αλλού. Χορός μέχρι πρωίας.
Πλήρες πρόγραμμα με τραγούδια, σκέτς και νούμερα. Για να ξεχάσουμε, ή μάλλον να ξεχάσουν όσοι ανησυχούν ή ακόμα χειρότερα δυσανασχετούν τα νούμερα της οικονομίας. Καλύτερα πλούσιος και υγιής παρά πτωχός και άρρωστος. Μεγάλη απεργία στη Νότια Καρολίνα. Συγκρούσεις και συλλήψεις. Οι διαδηλωτές διαλύονται από ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Στο Νότο γενικά υπάρχει υψηλό ποσοστό ανεργίας, φτώχεια και υποσιτισμός. Σε ολόκληρες περιοχές το εισόδημα του αγροτικού πληθυσμού δεν ξεπερνάει τα $130. Στην Καλιφόρνια πλησιάζει τα 1230. Οι διαφορές είναι τεράστιες και μεγαλώνουν συνεχώς. Οι εργαζόμενοι αντιδρούν. Τους κατευθύνει η αγανάκτηση και η οργή. Αγώνες χωρίς οργάνωση και διάρκεια. Ο λόγος της εξουσίας εδώ είναι η βία. Στις συγκρούσεις σκοτώνονται 4 εργάτες. Η έφεση για νέες εμπειρίες ξεπερνάει τα σύνορα της χώρας. Πολλοί οργανώνουν ταξίδια στην Ευρώπη και πολλοί περισσότεροι βεβαίως συμμετέχουν σε αυτά. Ανάμεσά τους και πρώην μετανάστες που πέτυχαν στη χώρα του ονείρου επισκέπτονται την πρώτη τους πατρίδα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες τα πάντα γίνονται για το κέρδος και είναι πάντα μεγάλα και εντυπωσιακά. Ως προς το γούστο υπάρχουν κάποιες αντιρρήσεις. Είναι όμως λίγες, άρα δεν βλάπτουν. Το θέαμα συμπληρώνει την ευτυχία όσων ευτυχούν. Η Αμερική ζει στο δικό της ρυθμό, πορεύεται στο δικό της δρόμο. Η κερδοσκοπική μανία κυριαρχούσε στην αμερικανική ζωή. Στη Wall Street το καλοκαίρι του 1929 όλοι κέρδιζαν. Και ξαφνικά, με την πρώτη μικρή ένδειξη ότι ο κυβερνητικός μηχανισμός αντιμετώπιζε προβλήματα χρηματοδότησης, άρχισε το ξεπούλημα των μετοχών. Ο βιομηχανικός δείκτης των Times της Νέας Υόρκης πέφτει κατά 43 μονάδες. Οι διευθυντές των τραπεζών παρεμβαίνουν, οι τιμές σταθεροποιούνται, προσωρινά όμως. Τρίτη 29 Οκτωβρίου, η Μαύρη Τρίτη, το μεγάλο κράχ του χρηματιστηρίου της Νέας Υόρκης. Την περασμένη εβδομάδα έγινε η σφαγή των μικρομετόχων. Τώρα ήρθε η σειρά των πλουσίων. Οι τιμές των μετοχών πέφτουν συνεχώς, η οικονομία καταρρέει. Διέξοδος δεν φαίνεται να υπάρχει. Πόση ήταν η συγκίνηση που προκάλεσε η οικονομική κρίση παραμένει άγνωστο. Αυτό μάλλον δεν ενδιαφέρει τους κατασκευαστές της συσκευής που μετράει τη συγκίνηση, σε διαφορετικές περιπτώσεις. Μετράει την αγωνία για το μέλλον του παιχνιδιού, την ανασφάλεια αλλά και την ελπίδα και άλλες ωραίες καταστάσεις. Τα τροχαία ατυχήματα έχουν τριπλασιαστεί μέσα σε 10 χρόνια. Ήδη αρχίζει και η εκστρατεία για τον περιορισμό τους. Με πρωταγωνιστές τους τροχονόμους καθιερώνονται αυστηρότεροι κανόνες κυκλοφορίας. Οργανώνονται σκηνοθετημένες καμπάνιες για λιγότερο αίμα στους δρόμους. Οι αυτοκινητοβιομηχανίες της Αμερικής προβάλλουν κοινωνικά διαφημιστικά μηνύματα. Περισσότερα αυτοκίνητα, λιγότερα δυστυχήματα. Το αυτοκίνητο μας πάει παντού, καλυτερεύει τη ζωή μας, μας οδηγεί πιο γρήγορα στον προορισμό μας. Στη Γερμανία σήμερα η επιστήμη και η τέχνη σημειώνουν νέες κατακτήσεις. Άλμπερτ Αϊνστάιν, ακαδημαϊκός, βραβείο Νόμπελ στη φυσική. Τόμας Μαν, το φετινό Νόμπελ λογοτεχνίας. Για το σύνολο του έργου του και ιδιαίτερα για το περίφημο βιβλίο του «Το μαγικό βουνό». Ο Αϊνστάιν, ο πατέρας της θεωρίας της σχετικότητας, με τις μελέτες του, προκάλεσε πραγματική επανάσταση στις μέχρι τώρα αντιλήψεις μας για το χρόνο και το διάστημα. Αλλά και στις καλές τέχνες, η σύγχρονη Γερμανία αναζητεί καινούριους δρόμους. Εδώ έχουν εγκατασταθεί ο ρωσικής καταγωγής ζωγράφος Βασίλη Καντίνσκι, καθηγητής του Bauhaus και γνωστός θεωρητικός της τέχνης, και η Κέτε Κόλβιτς, η πρώτη γυναίκα μέλος της Ρωσικής Ακαδημίας των Τεχνών. Τα γλυπτά και ιδίως τα χαρακτικά της δίνουν την άλλη όψη της Γερμανίας. Μιλούν με ρεαλισμό για αυτούς που κατοικούν στις λαϊκές συνοικίες του Βερολίνου, για τα θύματα του πολέμου και της κοινωνικής ανισότητας. Στον κινηματογράφο, οι νέες αναζητήσεις έχουν συνήθως σχέση με τη μορφή και τη δομή του έργου. Εδώ μεσουρανεί ο Φριτς Λανγκ,
Στη Μητρόπολη, την τελευταία του ταινία, οι προνομιούχοι της πόλης του μέλλοντος ζουν σε μεγαλοπρεπή κτίρια, ενώ στα υπόγεια της πολιτείας, κάτω από τη γη, δουλεύουν σκλάβοι εργάτες, κινώντας τεράστιες μηχανές. Η πολιτιστική αναγέννηση στη Γερμανία δεν έχει το αντίστοιχό της στην πολιτική ζωή. Το φιλελεύθερο σύνταγμα της Βαϊμάρης το επιβουλεύονται οι δυνάμεις του αυταρχισμού και του εθνικισμού. Ο Αδόλφος Χίτλερ, ο θλιβερός πραξικοπηματίας του Μονάχου, επικεφαλής τότε, το 1923, μιας μικρής δύναμης ακροδεξιών στοιχείων, συγκεντρώνει τώρα τα πλήθη, τα κερδίζει και τα συναρπάζει. Τόσο οι δημόσιες ομιλίες του, όσο και ο τρόπος εκφοράς τους, άμεσος και συγκινησιακός, στοχεύουν κατευθείαν στο συλλογικό ανικανοποίητο. Σε άλλες λιγότερο ταραγμένες εποχές, ο ηγέτης των Γερμανών εθνικοσοσιαλιστών θα παρουσίαζε ενδιαφέρον μόνο σαν κλασική περίπτωση μελέτης των εξωτερικών εκδηλώσεων της ανδρικής ιστερίας. Το Παρίσι δεν έχασε τίποτα από τη ζωντάνια του. Οι πρώτες ειδήσεις για το κράχ του χρηματιστηρίου της Νέας Υόρκης φτάνουν εδώ σαν μακρινός απόϊχος. Η νυχτερινή ζωή αρχίζει μετά τις 8. Τα αστέρια της εμφανίζονται αργότερα. Η πιο ζωντανή παρουσία της γαλλικής πρωτεύουσας είναι η Ζωζεφίνα Μπέικερ, η Αμερικανίδα χορεύτρια που έγινε το σύμβολο της παρισινής μαγείας. Από το 1925 πρωταγωνιστεί στο μεγάλο θέατρο των Champs-Élysées. Επιβάλλει στο θέαμα μια αίσθηση φαντασμαγορίας. Συνδυάζει τον αφρικάνικο ερωτισμό με τη γοητεία της Παριζιάνας και κατακτάει τους πάντες, σχεδόν χωρίς προσπάθεια. Ξεκίνησε την καλλιτεχνική της πορεία από τη Βοστόνη και το Broadway για να εγκατασταθεί μόνιμα εκεί όπου πάντα ήθελε να είναι, στο Παρίσι. Ο σοβιετικός σκηνοθέτης Τζίγκα Βέρτοφ γυρίζει την ταινία «Ο άνθρωπος με την κινηματογραφική μηχανή». Είναι ιδρυτής του κινήματος «Κινηματογράφος Μάτι» που αποκλείει την σκηνοθεσία, το προκαθορισμένο σενάριο και αναζητάει τον καθαρό κινηματογράφο όπου ο φακός καταγράφει αντικειμενικά την πραγματικότητα. Ο κινηματογράφος Μάτι είναι η ζωγραφική των γεγονότων, κίνημα για σινεμά χωρίς το παιχνίδι της δραματουργίας. Φτιαγμένος για το θεατή που δεν χρειάζεται να μεταφράζει τις οπτικές του εντυπώσεις σε λεκτικές έννοιες. Ένας στρόβιλος εικόνων. Μια γλώσσα 100% κινηματογραφική.